Για άλλη μια εβδομάδα λοιπόν εδώ κοντά μας, το αγαπημένο θέμα ομορφιάς που όλες μας θέλουμε να μαθαίνουμε. Μη λέμε ψέματα, είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε τον τρόπο για να μπορούμε να γινόμαστε ακόμα καλύτερες και φυσικά ό,τι πιο σύγχρονο και ό,τι πιο εξελιγμένο υπάρχει στη φαρέτρα της αισθητικής και της κοσμετολογίας από τους καλύτερους που υπάρχουν εδώ αυτή τη στιγμή. Και έχω λοιπόν την πολύ μεγάλη χαρά να έχω και αυτή την εβδομάδα μια εξαιρετική και πανέμορφη κυρία, τη σύμβουλο ομορφιάς των MediChic που ανήκει φυσικά στον όμιλο των MediSystem, την κυρία Μαριάννα Μπαλάφα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Για άλλη μια βραδιά εδώ κοντά μας. Σας ευχαριστώ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση, γιατί ξέρω ότι γίνεται πανικός στα κέντρα ομορφιάς που έχετε. Γίνεται πράγμα. Και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί σημαίνει ότι κάνετε τις κυρίες όμορφες και πολύ ευτυχισμένες και ευχαριστημένες. Ακριβώς έτσι είναι. Οι κυρίες που έρχονται στους χώρους που έχουμε σχεδόν σε όλη την Αθήνα, είναι και βόρεια και νότια προάστια, είναι στο κέντρο, είναι Ανατολική Αττική. Να πούμε ότι καλύπτεται ουσιαστικά τις ανάγκες κάθε κυρίας που βρίσκεται σε όλη την Αττική. Ακριβώς. Γιατί πάρα πολύ έξυπνα ο όμιλος MediSystem ξεκίνησε όλη αυτή την πορεία και δημιούργησε εξαιρετικά και πρότυπα κέντρα ομορφιάς στα πιο κεντρικά σημεία όλης της Αθήνας. Είναι εύκολο οι κυρίες που ενδιαφέρονται να έρχονται στους χώρους μας χωρίς να μετακινούνται χιλιόμετρα ολόκληρα. Ακόμη και στην Ανατολική Αττική το κατάστημα αυτό εξυπηρετεί τις κυρίες οι οποίες μένουν στα κοντινά σημεία, δεν θέλουν να κατεβαίνουν στην Αθήνα για να κάνουν απλές υπηρεσίες και να κάνουν υπηρεσίες ομορφιάς κάνοντας ολόκληρα χιλιόμετρα μέσα στην Κίνη, μέσα στην Τελεοπορία. Ναι, έχετε δίκιο. Έχουμε φροντίσει σε κάθε σημείο να έχει από ένα κατάστημα, σε συστέγαση πάντα με γιατρό, για να μπορέσουν να κάνουν να υπάρχει και επίβλεψη, αλλά να κάνουν πάντα τις καλύτερες υπηρεσίες στο θέμα της αισθητικής και της κοσμετολογίας. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για την επόμενη εξελιγμένη εφαρμογή της αισθητικής που έχει να κάνει και με το πρόσωπο αλλά και με άλλα σημεία που θα μας πείτε εσείς, και μιλάμε για τα πασίγνωστα, πολυδιαφημισμένα νήματα που θέλω πάρα πολύ να ακούσω από εσάς το πόσο μπορούν να βοηθήσουν μια κυρία να αναμορφώσει την όψη της. Ακριβώς. Τα νήματα, έτσι τα γνωρίζουν οι περισσότερες κυρίες. Είναι μία μέθοδο η οποία τώρα τελευταία έχει λύσει πολλά προβλήματα όσο αφορά την εμφάνιση μιας γυναίκας. Σε δύο σημεία μπορούμε να συγκεντρωθούμε. Τα νήματα είναι νήματα τα οποία τοποθετούνται σε διάφορα σημεία του σώματος και έχουν δύο ιδιότητες. Η πρώτη τους ιδιότητα είναι γέμισμα και η δεύτερη είναι ανόρθωση. Μπορούν δηλαδή ταυτόχρονα να επιτύχουν και αυτά τα δύο αποτελέσματα. Ακριβώς. Στα σημεία που θέλουμε να τα εφαρμόσουμε, αν η ανάγκη είναι να γίνει γέμισμα, τοποθετούμε τα νήματα τα οποία είναι εξειδικευμένα σε αυτό το κομμάτι. Στο να γίνει γέμισμα ή στη ρητίδα ή στα σημεία που πράγματι βλέπουμε ότι υπάρχει πρόβλημα. Άρα ουσιαστικά στο πρόσωπο, έτσι. Στο πρόσωπο. Ξεκινάμε στο πρόσωπο. Ακριβώς. Άρα ουσιαστικά κάνοντας τα νήματα, εφαρμόζοντας τα νήματα, μία κυρία μπορεί να πραγματικά εξολοθρεύσει τις ρητίδες γεμίζοντάς τις. Άρα ουσιαστικά θα γεμίσει το πρόσωπο, θα γίνει πάλι νεανικό και η όψη θα επανέλθει στα πρώιμα χρόνια. Και σε συνδυασμό με τα νήματα που είναι για ανόρθωση, γίνεται ένα αποτέλεσμα καταπληκτικό. Δεν υπάρχει νάρκωση, δεν υπάρχει μυστέρι, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει όλη αυτή η διαδικασία του χειρουργείου. Μπράβο. Ακριβώς. Οι μεθόδους που σήμερα εφαρμόζουμε στην αισθητική πρέπει να είναι γρήγορες και αποτελεσματικές, να μην έχουν νάρκωση, χειρουργείο, να μην γίνεται όλη αυτή η διαδικασία που στο τέλος κρατάει μια γυναίκα και λέει «Μπα, δεν θα προχωρήσω». Ας μην το κάνω. Δηλαδή, όταν επισκεφτώ το χώρο σας και θέλω να εφαρμόσω τα νήματα, έρχομαι, με βλέπετε, σας λέω ποιο είναι το δικό μου το θέμα, μου προτείνετε κι εσείς τι καλύτερο μπορώ να κάνω σε γέμισμα, σε ανόρθωση κτλ. Άρα, μια κυρία σας επισκέπτεται και σε χρόνο διαδικασίας που θα μου πείτε εσείς ποιος είναι, έρχεται, τα εφαρμόζει και ξεκινάει και βλέπει αποτέλεσμα χωρίς μυστέρι. Με την πρώτη επίσκεψη. Με την πρώτη επίσκεψη. Σε κάποιες θεραπείες μπορεί να χρειαστεί και δεύτερη και τρίτη. Στην περίπτωση με τα νήματα, από την πρώτη επίσκεψη μπορεί να φύγει από το Ινστιτούτο και να επιστρέψει στη δουλειά της. Και να δει αποτελέσματα. Τα αποτελέσματα είναι. Δεν μπορούν να πιστέψουν οι γυναίκες. Έχω δει φωτογραφίες. Ναι, είναι πάρα πολύ γρήγορα τα αποτελέσματα. Είναι αποτελέσματα τα οποία έρχονται από μεγάλες έρευνες που έχουν γίνει. Τα νήματα είναι κάτι το οποίο το εφαρμόζουν στην Ευρώπη και στα Ινστιτούτα τα σύγχρονα της Ευρώπης και της Αμερικής πάρα πολλά χρόνια. Με πολύ μεγάλη επιτυχία. Μεγάλη επιτυχία.
Έχουν έρθει στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια από εξειδικευμένους ανθρώπους που ασχολούνται με τον χώρο της ομορφιάς. Έχουν εφαρμοστεί με μεγάλη επιτυχία και είναι πολύ μικρό το ποσοστό λάθος που μπορεί να γίνει. Ναι. Σχεδόν καθόλου. Καθόλου. Δεν έχω ακούσει ποτέ. Και να πω την αλήθεια, κυρία Μπαλάφα, εγώ το μεγαλύτερο αποτέλεσμα και το πιο θεαματικό το έχω δει σε κυρίες πιο μεγάλης ηλικίας, πιο ώριμες κυρίες, των οποίων η επιδερμίδα πραγματικά χρειαζόταν κάτι και δεν θέλανε να κάνουν μία μέθοδο που απαιτεί επέμβαση, που απαιτεί χειρουργείο. Και αυτό τις κράταγε πίσω και στεναχωριούνται οι κυρίες. Γιατί λέει, μα κάτσε, τόσες υπηρεσίες υπάρχουν στην αισθητική. Δεν υπάρχει μία υπηρεσία που να μπορώ να πάω να την εφαρμόσω και να φύγω. Και να λοιπόν, φίλες μου, υπάρχουν τα νήματα που τα ΜΕΤ τα εφαρμόζουν με απόλυτη επιτυχία. Και αυτό ήθελα επίσης να σας ρωτήσω, υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις ή μπορούν όλες οι κυρίες να σας επισκεφθούν, να δείτε και εσείς το πρόβλημά τους και να τις βοηθήσετε και να το εφαρμόσετε άμεσα με αποτέλεσμα? Όλες οι κυρίες μπορούν να το... Δεν έχει αντιδείξεις με την έννοια ότι κάποιες κυρίες δεν θα μπορέσουν... πρέπει να το αποφύγουν, ναι. Δεν θα παίρνουμε ένα ιστορικό. Μέσα από αυτό το ιστορικό λειτουργούμε. Από εκεί και πέρα, φεύγοντας η κυρία και επιστρέφοντας στα καθήκοντά της, το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να πίνει πάρα πολύ νερό. Εντάξει, αυτό έτσι κι αλλιώς πρέπει. Αυτό πρέπει έτσι κι αλλιώς να κάνει. Σωστά. Έτσι να τρέφεται σωστά και να είναι σε επαφή πάντα μαζί μας για να της δίνουμε την ασφάλεια ότι αυτό το αποτέλεσμα θα έχει και διάρκεια στο χρόνο. Είναι μακροχρόνια, δηλαδή από ό,τι σας λένε οι φίλες που έρχονται και το εφαρμόζουν, κρατάει, διαρκεί? Βεβαίως και κρατάει και διαρκεί, και εκεί είναι και η μεγάλη επιτυχία. Δεν είναι κάτι που το κάνεις για ένα μήνα, 2 μήνες, το κάνεις για ένα μεγάλο χρονικό διάστημα και από εκεί και πέρα και να χρειαστεί κάποια στιγμή και ξανά μια επανάληψη σε κάποια συγκεκριμένα σημεία, ποτέ δεν επανέρχεσαι στο αρχικό στάδιο που ξεκίνησες. Αυτό είναι το εξαιρετικό. Αν μια κυρία βγάλει μια φωτογραφία πριν να τοποθετήσει νήματα στο σώμα της, οποιοδήποτε σημείο του σώμα της, και περάσει αρκετός καιρός, μπορεί να δει και να συγκρίνει ότι ποτέ μετά και από 2-3 χρόνια δεν θα είναι ίδια αυτή η φωτογραφία με αυτή που ξεκίνησε. Άρα είναι εξαιρετικό. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πάρα και εκεί πολύ μπορούμε βασικό. να το κάνουμε και στα Ινστιτούτα, και όταν έρχονται οι κυρίες, βγάζουμε πάντα μια φωτογραφία στην αρχή για να την έχουμε για απόδειξη ότι ποτέ δεν θα ξαναέρθει σε αυτό το στάδιο βάζοντας και τοποθετώντας νήματα. Είναι εξαιρετικό. Είναι εξαιρετικό και είναι η καλύτερη λύση που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και φέρατε εσείς τα καλύτερα νήματα, γιατί να πούμε ότι και η ποιότητα των νημάτων είναι πάρα πολύ σημαντικό. Μπορώ να πω ότι τα νήματα που έχουμε, και το λέω αυτό με απόλυτη ειλικρίνεια, τα νήματα που εφαρμόζουμε εμείς τελευταία στα δικά μας τα Ινστιτούτα είναι ίσως τα καλύτερα νήματα που κυκλοφορούν στον κόσμο αυτή τη στιγμή. Έχουμε να δείξουμε στις κυρίες όταν έρχονται δουλειές δικές μας, οι οποίες έχουν κρατήσει και στον χρόνο, και τα νήματα είναι πάρα πολύ δυνατά και σταθερά. Είναι πολύ σημαντικό να είναι δυνατά και σταθερά. Γιατί αυτό προϋποθέτει και αυτό εξασφαλίζει την μακροχρόνια δράση τους στο πρόσωπο. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ακόμη και στην τοποθέτηση είναι πολύ εύκολο να κάνεις πολύ καλή δουλειά με καλά νήματα. Όσο και καλή να είναι η εκτέλεση, όταν το νήμα δεν είναι καλό, δεν είναι ένα νήμα το οποίο έχει πάρει διάφορα βραβεία στο πόσο καλό είναι στην τοποθέτηση, δεν θα μπορέσουμε να κάνουμε. Αυτό είναι ίσως το μεγαλύτερο στίχημα που έχουμε βάλει στο κομμάτι. Γι' αυτό υπάρχει και τέτοια επιτυχία και τέτοια ευχαρίστηση από τις φίλες. Να έχουμε τα καλύτερα νήματα, την καλύτερη ποιότητα. Έχω δει περιπτώσεις σας και έχω πάθει πλάκα με την ολική μεταμόρφωση του προσώπου, που είναι φυσική μεταμόρφωση όμως. Του προσώπου απίστευτη. Είναι φυσική, γιατί είναι οτιδήποτε βλέπουμε πάνω σε ένα πρόσωπο μετά την τοποθέτηση, είναι φυσικό. Δεν είναι υπερβολή, είναι όμορφο. Φαίνεται απλά η κυρία 10 χρόνια νεότερη. Δηλαδή, έπαθα πλάκα το ότι φαινόταν η κυρία φυσική, όμορφη, 10 χρόνια νεότερη. Πριν και μετά. Μιλάμε για απόκληση μικρού χρονικού διαστήματος. Είναι εξαιρετικό. Και να σας κάνω και μία ερώτηση λίγο πριν κλείσουμε για τις τιμές. Οι τιμές μπορούν να αγγίξουν κάτι το πραγματικό? Δηλαδή, μπορεί μια κυρία η οποία θέλει να το κάνει, να το εφαρμόσει, είναι προσβάσιμες για τις κυρίες? Είναι προσβάσιμες οι τιμές για όλες τις κυρίες.
και για τις κυρίες που δεν έχουν μεγάλη οικονομική άνεση. Γι' αυτό το λόγο και αυτές οι εφαρμογές έχουν έρθει και απευθύνονται σε όλες τις γυναίκες. Δεν είναι ένα γιατρείο σε μια γωνία της Αθήνας που θα πάνε 5 κυρίες και θα κάνουν. Οι οποίες έχουν, να λέμε την αλήθεια, και μια μεγαλύτερη άνεση. Εμείς θέλω να απευθυνόμαστε σε όλες τις φίλες που μας βλέπουν. Απευθύνεται σε όλες τις γυναίκες που έχουμε ξαναπεί, είναι μάχημες, είναι μητέρες, εργάζονται, βγαίνουν. Θέλω να είναι όμορφες. Αρκετούς. Και πρέπει να είναι ωραίες, γιατί η γυναίκα είναι το σύμβολο της ομορφιάς. Το σύμβολο της ομορφιάς, όπως και να το κάνουμε. Γι' αυτό και όσο περνάει ο χρόνος, θέλει η γυναίκα να διατηρείται με φυσικό τρόπο, ξαναλέμε, όμορφη, νέα και χαρούμενη. Και θέλω να πω και κάτι πριν το ξεχάσω, ότι πέρα από το πρόσωπο γίνονται φοβερές εφαρμογές σε όλο το στόμα. Και αυτό που θέλω να ακούσουν οι γυναίκες είναι ότι στα δικά μας τα κέντρα έχουμε αντικαταστήσει τα χειρουργεία στο στήθος με τα νήματα. Προκαλώ όλες και προσκαλώ τις γυναίκες να έρθουν να δείξουμε ωραίες δουλειές πριν μπουν στα χειρουργεία κάνοντας ανόρθωση στο στήθος, να έχουν μία εικόνα τι σημαίνει ανόρθωση μέσα από τα νήματα, τα ανορθωτικά νήματα, για να καταλάβουν ότι πόσο γρήγορα μπορούμε να έχουμε ανόρθωση στο στήθος με μεγάλη επιτυχία, γρήγορα, χωρίς χειρουργείο, χωρίς συνάρκωση, χωρίς τίποτα. Με τα νήματα. Με μία-δύο επισκέψεις μέσα στους χώρους μας και από εκεί και πέρα με φωτογραφίες πριν και μετά και βγαίνοντας και πηγαίνοντας στα καθήκοντά τους από τη δεύτερη ώρα εφαρμογής. Τι λέτε. Ακριβώς. Αυτό κι αν είναι πραγματικά καινοτόμο και πρωτοποριακό. Τώρα λοιπόν τα νήματα εφαρμόζονται και σε άλλα σημεία πέρα από το πρόσωπο. Απλώς το στήθος είναι το σημείο που οι γυναίκες θέλουν να έχουν. Και έχω ακούσει σε έρευνα είναι και μια από τις πιο συνηθέστερες επεμβάσεις που γίνονται είναι η ανόρθωση του στήθους. Και αν τώρα πια η επιστήμη και Ινστιτούτα πρότυπα όπως είναι τα Medisic μας βοηθούν να αποφύγουμε το χειρουργείο και την επέμβαση με τα νήματα, νομίζω ότι λύνεται θέματα πολύ σημαντικά. Ακριβώς. Τα οποία ήθελαν οι γυναίκες ακόμη να λύσουν. Ακόμη και για μας που είμαστε καθημερινά και το βλέπουμε αυτό στην εφαρμογή, είναι μεγάλη έκπληξη το πόσο μπορεί να πετύχει αυτή η μέθοδο αποτέλεσμα, το οποίο σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να έρθει από νοσηλεία, 1-2 εβδομάδες. Δηλαδή ισοδυναμεί με εκείνο το αποτέλεσμα. Μπορώ να πω είναι και καλύτερο το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Κυρία Μπαλάφα, ξέρετε πόσο πολύ μου αρέσουν οι συζητήσεις μαζί σας, πραγματικά, γιατί μαθαίνουμε και καινούργια πράγματα μέσα από την κοσμετολογία και γνωρίζουμε ακόμα καλύτερα τα Medisic και όλες τις υπηρεσίες που προσφέρουν, που πραγματικά είναι για όλες τις γυναίκες, για όλες τις απαιτήσεις της κάθε γυναίκας, της σύγχρονης γυναίκας, σε εξαιρετικούς χώρους μπορούμε να σας βρούμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ και απόψε. Να είστε καλά, καλό βράδυ. Γεια σας.